θεωρεί στο μεγαλύτερο βαθμό τη Μόσχα υπόλογη για την Ουκρανική κρίση. Φάει. Το επανέλαβε νωρίτερα του Μπαράκ Ομπάμα, μιλώντας σε φοιτητές. Πάει. Θα σπρώχνω και δεν πάει. Πες το που είναι το φαΐ σου. Τσοκό, πού είναι το φαΐ σου? Σου τρώει ο Τάκης. Φάει το φαΐ σου, φάτε. Κοίτα το Τάκη, κοίτα. Η Μόσχα αρνείται ότι έστειλε Πήγαινε να στην φας, Ουκρανία. πήγαινε. Η νορβηγική κρατική τηλεόραση μετέδωσε αυτή τη φωτογραφία υποστηρίζοντας ότι το ουκρανικό μαχητικό φαίνεται να εξελίχει το Μαλαισιανό το εκπάτω τον περασμένο Ιούλιο. Μπράβο Τάκη, μπράβο Τάκη, μπράβο. Ο άλλος έχει κάνει λουκούλιο γεύμα. Σου τρώει το φαΐ. Πού είναι ο Τάκης? Αγόρι μου, σου τρώει το φαΐ. Είναι κακό πουλάκι. Κακό. Μπράβο τα. Φάει το φαΐ σου. Τάκη, φάτο. Φάτο, φάτο, Τάκη. Θα στο φάει ο Τάκης. Φάτο. Φάτο, φάτο. Σου τρώει το φαγητό σου, Τάκη. Κρίμα μου, τσοκάκι. Σου τρώει το φαΐ. Φάει το φαΐ σου, αγόρι μου. Βάτε με τίποτα. Αυτό ήταν. Τι σου κάνει, κοίτα. Ο Τάκης μου, ο Τάκης μου. Έλα, Τάκη, έλα. Έλα εδώ, έλα. Δείξουν ότι οι Ουκρανοί κατέριψαν το Μαλαισιανό Boeing. Τι λένε τώρα, ότι η φωτογραφία είναι μαϊμού? Καλησπέρα από τη Μόσχα. Η φωτογραφία λοιπόν που δημοσιοποίησε χθες στο κεντρικό πρώτο κανάλι της Ρωσίας και αναδημοσίευσαν όλα τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης της χώρας συνεχίζει να προκαλεί πολλές συζητήσεις σε ιστολόγια και κοινωνικά δίκτυα. Αρκετά ρωσικά μέσα και blogger αμφισβήτησαν την ιδιότητα της φωτογραφίας που δείχνει πολεμικό αεροσκάφος να χτυπά με ροκέτα το περιβαλλικό της Μαλαισίας πάνω από την περιοχή της Δονιέτσκ. Σου τρώει το φαΐ, βλέπεις? Πάει το φαΐ σου. Πάει το φαΐ, βλέπεις, το τρώει. Μπράβο Τάκη, μπράβο. Τον κοιτάζει.